Έσβησα τα φώτα, έκανα ατμόσφαιρα γιατί θα ανοίξουμε κρασί. Με τα μεσονύκτιο copywriting. Λοιπόν, αυτά εδώ τα κρασιά τα πήρα από το τελευταίο ταξίδι μου στη Βουλγαρία. Είναι το λευκό, το cycle και το ροζέ, το bicycle. Δυστυχώς δεν έχω το κόκκινο, το φαντάζομαι κάτι σε motorcycle εκείνο. Δεν ξέρω τι άλλα κρασιά έχουν. Ναι, έχω πάρα πολύ καλό κριτήριο στο να διαλέγω κρασί. Διαλέγω ετικέτες. Και αυτό είναι ένα εξαιρετικό παράδειγμα copywriting. Γιατί τι είναι το copywriting? Είναι οποιοδήποτε κείμενο, λέξη, φράση σε συνδέει με τον πελάτη σου. Τον κάνει να σε θυμάται, να θέλει να αγοράσει το προϊόν ή την υπηρεσία σου και επίσης να του μείνεις χαραγμένος στο μυαλό. Σαφώς και βεβαίως θα πρέπει να είναι και ωραίο το προϊόν σου έτσι ώστε να το ξανααγοράσει, έτσι. Πολλές εταιρείες για να το κάνουν αυτό χρησιμοποιούν στα προϊόντα τους ονόματα. Οπότε, εάν έχεις προϊόντα, για σκέψου μήπως μπορείς έτσι να τα κάνεις ξεχωριστά, δίνοντάς τους ένα όνομα. Το ανοίξω εγώ στο τέλος αυτό το κρασί. Cheers και σου εύχομαι πετυχημένα ονόματα. Εντάξει, πέρα από ετικέτα είναι και πολύ ωραίο. Μπράβο, Minkoff Brothers.